Αν τα καλοκαιρινά σου βράδια θέλεις να έχουν αέρα Μεξικού, τότε είσαι στο σωστό βίντεο. Σε ένα μπολ βάζουμε ταχίν, κίμινο, πάπρικα και ρίγανη. Ανακατεύουμε καλά. Το ταχίν είναι κάτι μεξικάνικο, πολύ ωραίο, ψάξτε το. Στη συνέχεια θα ψιλοκόψεις τις πιπεριές σου. Μπορείς να προσθέσεις κόκκινες, κίτρινες, πράσινες, πορτοκαλί, ό,τι θες τέλος πάντων. Βάλε και ένα κρεμμυδάκι, είναι πάρα πολύ ωραίο. Σε ένα ταψί θα βάλεις μέσα τα λαχανικά σου και θα προσθέσεις και το κοτόπουλο, το οποίο θα έχεις κόψει σε λεπτές λωρίδες. Προσθέτεις το μείγμα με τα μπαχαρικά, ελαιόλαδο και ψήνεις για 25 λεπτά στους 200 βαθμούς. 10 λεπτά πριν να είναι έτοιμα τα λαχανικά με το κοτόπουλο, παίρνεις το αγελαδινό μαστέλο. Το κόβεις σε λεπτές φέτες και σε μικρότερα κομμάτια. Και αρχίζει το καλύτερο κομμάτι της συνταγής. Ναι, φυσικά και τρως και λίγο πριν το τηγανίσεις. Θα χρειαστείς ένα αντικολλητικό τηγάνι ή ένα μαντεμένιο καλύτερα και σε δυνατή φωτιά θα βάλεις τα κομμάτια του τυριού. Αυτά θα μαλακώσουν σιγά σιγά και απ' έξω θα αποκτήσουν μια απίστευτη κρούστα. Δες την! Όταν όλα πλέον θα είναι έτοιμα, θα πάρεις μια πίτα για φαχίτας, θα βάλεις γουακαμόλε, τα ψητά λαχανικά μαζί με το κοτόπουλο και από πάνω το ψητό μαστέλο που παιδιά είναι απίστευτο. Άντε καλές μπαλκονάδες να έχουμε!